Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο είμαι νέος. Hello guys. Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Rivals, ok. Πάμε Rivals. Είμαι νέος, σας παρακαλώ κάντε με subscriber. Please guys, subscribe me, I'm new. Please me, I need this. Όπως ξέρετε παιδιά θα μιλάμε και αγγλικά και ελληνικά και τα δύο. Όποιος έχει offer για τα brain rots, we can offer for my brain rots, να μου γράψει στα σχόλια, παιδιά. Εντάξει, καλά, δεν είναι τόσο καλά. Τον κάναμε είναι το καλύτερο. Όποιος έχει offer, να μου στείλει στο chat. Είναι copyright με τη μουσική μέσα. Εννοούσα, ναι. Μπήκε και ο φίλος μου, ας πάω να βγάλω με αυτό. Έλα, Αλέσια. Αμεξά. Πάμε, ας το πάμε για καλέλα Constructions. Έλα, και αυτό. Άντε ρε, goodbye. Goodbye. Όχι ρε, εννοούσα. Έβαλα κατάλαβες όλα τα όπλα ρε. Εγώ παίζω με sniper. Πού είναι αυτός? Μπαγκάρα. Και έχει βάλει ρε ο άλλος ρε. He dead. Πάμε λίγο guys. Αυτός ο φίλος μου επειδή μου είναι καλός θα μπει για moderator, σας το λέω εγώ. Και ένας άλλος φίλος μου. Κάντε όλοι subscribe εδώ και θα σας πω μετά. Έχει βάλει εδώ και αυτές. Δεν παίζω με αυτός ο Μπρους σκοτώθηκε ρε. 2-0. Εντάξει guys, δεν είμαι τόσο καλός στο Rivals, αλλά προσπαθώ και εγώ guys, σας παρακαλώ, το μόνο που θέλω please guys, I need this, I want subscribe. Και εκεί βάλει ο σπάμε ρε. Για ρίξε μου ρε. Θα μου βάλω headshot. Δεν παίζω με auto. Εγώ δεν μπορώ να το πετυχαίνω καλά. Δεν είμαι σαν αυτός που παίζει με auto. Type you in the chat. Δεν το έχω ακόμη. Αλλά δεν πειράζει, θα παίξω με αυτά τα όπλα αυτά για να το νικήσω. Δεν το έπρεπε. Πάλι, rematch. Όπως θέλω να πας το όνομα μου, Τζαν. Αν θέλετε μάλλον πως και δεν παίζω μην το σχολιάσετε, έχω 67 νίκες. Πάμε. He let me join it is join back to the kitchen. Έλα λες. Πού να πάμε τώρα, πάμε chest. Ναι. Πάμε sniper, τα είδα θα παίξω με slingshot. Αλλά αυτή τη φορά λέτε να παίξω με knife θα παίξω. Να το πάω λίγο safe. Όχι μόνο με sniper. Δεν έχει βάλει και sniper που έχει autoshot. Έχει και autoshot ρε. Κοίτα εδώ ρε, ένας που έχει autoshot ρε. Άντε ρε σκάμερ. Κοίτα
Κοίτα εδώ ρε guys, ένα σκάμερ, ο μπρο έχει autoshot ρε. Αν είναι να παίζει με autoshot χαίρομαι πολύ. Άντε ρε. Ρε bro, αν δεν βγάλει... Ένα λεπτό guys. Έλα guys, επίστρεψα ρε, απλά τον πήρα λίγο κινητό να βγάλει το autoshot, επειδή εμείς δεν το είχαμε έτσι το σχέδιο, το είχαμε να παίξουμε χωρίς auto, αλλά ο άλλος πάει και βάζει autoshot bro. Τι είναι αυτός ρε. Εντάξει, δεν με νοιάζει, με λέτε νουμπά, εγώ προσπαθώ παιδιά. Όποιος θέλει να κάνω για βίντεο το στείλε brainrot update, να μου γράψει στο chat 1. Ένα. Πού έχω ακόμη το ρεκάνι εδώ. Άλλο έλα και πάει 167. Στέλνει βλέπει τα κάτω, εντάξει απλά όταν δεν έχω το sniper έπαιζα μόνο με αυτά τα πράγματα, αυτά τα πράγματα. Αλλά έχω 67 wins, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Παιδιά εντάξει, μπορεί να μην είναι σε μερικές φάσεις, αλλά έχει τα autos και προσθέτει παιδιά. Εντάξει, αν θέλετε να με κορυδεύετε, αλλά και οι δύο καλοί είμαστε. Αλλά θέλω ένα W όλοι στο chat για τον φίλο μου. Όλοι ένα W! Τώρα! W! Ο πρώτος βάζει αρίνα. Τι αρίνα ρε! Constrictions! Μόνο! Δεν μου αρέσει αλλά θέλω να μπει λίγο Constrictions. Παίρνω Κατίνα, επειδή κάτι που λέω ότι θα μπει πονηρά και θα έχει πάλι auto-shot ρε. Auto-aim! Μην έχεις auto-aim πάλι, αλλιώς θα σου κάνω ban. Κάμε. Bro! Εγώ δεν έχω auto-shot guys, απλά βάζω αυτά, πηδάω και πώς λέγεται. Επειδή δεν το έχω το auto-shot, εκεί πέρα που λέει auto-shot έχω πατήσει τις αυτές. Guys, σας παρακαλώ γράψτε όλοι ένα W για τον φίλο μου. Σας παρακαλώ, please, είναι. Guys, ρε! Ο πρώτος, κοίτα εδώ ρε ένα σπαμπερίστα, ρε. Θα το ρωτήσω εγώ, πιστεύω εδώ. Ναι ρε, πάρε και τη φωτιά ρε! Ωραίο! Guys, βλέπετε τις παμπερίστας, όλοι έλα πάρα από τώρα. Εντάξει, ρακ. Δεν μπορώ να πάω πάνω. Θα ούλευω να πάω πάνω. Ρε! Ρε μακάκα! Ρε μακάκα! Ρε μα... Θα έλεγα τώρα, αλλά δεν θέλω να βρω εσείς, παιδί. Ο μπρο με πετυχαίνει από εκείνα ο άχρηστος. Κοίτα από πού με πετυχαίνει. Ρε! Να σε σκοτώσω και μετά. Βγει λίγο το κεφαλάκι του. Αλλά θα το σκοτώσω. Γρήγορα πάλω, αλλά έχει χάρη να μου μην βάλεις και κατούνα. Ρε! Πες μου ότι με προβολάει μετά στο πράγμα. Αφού παίζει με autoshot και εγώ του είπα να το βγάλει. Είναι το πρόβλημα, guys. I'm winning.
είναι ο πιο spammer που έχω δει. Όλοι L! Τελικά το πήρα πίσω τον W, όλοι L. Πήγε πάνω ρε, δεν τον είδα. Πώς πλάκα τώρα. Πήγε πάνω. Αν τον είδα τον πίσω. Όχι, δεν πήγε. Πάω πάλι. Ο Μπρόπες έχει πάρει... Ναι! Φάτα! Bye bye. Παίξουμε κάτι άλλο, guys. Okay. Τι λέτε να παίξω, guys, δεν ξέρω. Δεν ξέρω καν. Όχι, τώρα το ανακάλυψα. Αυτό το Be a Lucky Block. Το βίντεο θα το κλείσουμε. Δεν το κλείνω μέχρι να πάω στο τελευταίο base. Όποιος το ξέρει το Be a Lucky Block, αν δεν πάω μέχρι το τελευταίο base, δεν το κλείνω το βίντεο. Ναι. Wow, 62 τρίλιον! Σε 6 λεπτά θα πάρω random base event. W το πάρω. Θα σας κάνω ό,τι θέλετε ρε. Θα σας πω να σας κάνουν όλοι subscriber. Παρόλο που δεν ξέρω πώς θα σας κάνω subscriber. Αλλά πρώτα να με κάνουν εμένα. Άντε ρε κόλλο χοντρέρος. Μη το σχολιάζετε σας παρακαλώ, πλήρω είναι ήδη. Κοίτα τι θα βγάλω ρε. Έλα. Ματέο. Hello bro. Παρόλο που έχω ένα dragon κανελόνι. Το έχω πάρει από το τελευταίο broken. Πώς θα βγάζω ρε το άχαστο. Δεν μπορώ να δω αλλά I don't care. Free OP item. No bro, I don't want. I can't. So OP, more OP. Άρα με τον πειρατική. Αν δεν πάρω Dragon κανελόνι. Τίποτα. Δεν πειράζει. Τι είναι αυτό ρε, τσικλετέρα, μπισικλετέρα ρε. Τσικλετέρα, μπιτσικλετέρα, σαν κολλαστό τσουκαρέ καλέο καρεούτσα Δεν ξέρω τι λέω, απλά τραγουδά. Ήταν ένα μικρό καράβι. Please guys, I want subscribe. Please. Το λέω κάθε φορά guys επειδή θέλω subscribe. Ρε μπαγκάρο! Πάρα λίγο να πάω να δεν δίλησα να το κλείσω έτσι στο βίντεο. Ευτυχώς που δεν πήγα. Όχι ένα W που δεν πήγα. Ωπα ρε special! Την κρουλή λίγο τα ορμαλά λίλι. Εντάξει μην το σχολιάζω, το έχω χαλάσει μερικά Robux. Ρε! Τι χοντρό μπάλα! Κοίτα εδώ μια κοιλιά ρε, του βγαίνει έξω μέχρι ούτε μια κοπέλα δεν θα τον ήθελε. Ποιος χοροπηδάει, ποιος είναι αυτός και αυτές. Hello, να πεις. Ωπα ρε τι έχει ο φίλος μου ρε, ο σκάμπερ. Τι ποιο είναι το κρατούρα του μπρέιρα. Τι έχει ξαναπαίξει, αυτό το ξέρω. Αν πάρω guys, lucky block, base, δεν ξέρω τι θα γίνει από αυτό. Δεν τέλος πάντων. Ποιος είσαι εσύ? Hello βρε κέφτε. W ρε τσα, W. Ρε μπρο με το χοντρό μπάλα. Μ' αρέσει που ξέρει και να τρέχει ο χοντρό μπάλας. Άρα το σκίμπιντι ντόμπ.
Θα πάρω σε λίγο παιδί. Λέτε να περιμένουμε 2 λεπτά. Αν δεν το πάρω, θα σας κάνω report το Call Game. Εννοούσα. Ποιος εσύ είναι και αυτά, θες αυτό, πάρ' το, στο δίνω επί 10, πάρ' το. Πάρ' το. Πάρ' το ρε! Έντε ρε. Δεν είχα τα λεφτά πριν, Rebirth, αλλά δεν ήθελα να το πάρω. Rebirth. Περιμένουμε για Lucky Blow, για Random Base. Αν πετύχω ένα καλό, θα παίζουμε κάθε μέρα στο Wonderland. Δεν υπάρχει περίπτωση να το παίζω κάθε μέρα στο παιχνίδι. Πάμε, 1 λεπτό, 2 λεπτά, guys. Wow, Strawberry Lucky Block. 1% Strawberry. Ρε, αυτό δεν μοιάζει για Strawberry, αυτό μοιάζει για γουρούνι. Ναι ρε, αν είναι αυτό μιαούλ, αυτό για γάτα μοιάζει. Όχι μιαούλ, γάτα. Ναι, αν είναι αυτό την σαγούρ, σφύρα μου. Πριν μπρούν ρε. Πώς είναι αυτός ο πέφτας. Πάμε, 1 minute σκηνός. Πόσο κάνει για να αγοράσω το επόμενο base. Σιγά να χαλάσω μόνο για αυτά τόσα Q, μπρο. Σε 40 δεύτερα περίπου σε τώρα. Έλα πάρω ένα καλό base. Base, I need base. Random base event. Τότε που κολλάει αυτό θα μου δώσει τελικά ένα base ή όχι. Δέκα περίπου δεύτερα σε 3, 2, 1 σε 10 δεύτερα. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Τέσσερα. Τι. Πήρα base, θέλω να πούμε τώρα. Ρε, είναι σκάμπερ! Βγες γρήγορα. Δεν το ξαναπέρα αυτό το παιχνίδι. Με σκαμπάρουν κιόλας. Άντε get out. Ρε, σκάμπερς. Όχι εσείς, guys. Αυτοί οι άλλοι. Το παιχνίδι. Και θα σας πω, 3 Robux, δεν με νοιάζει. Και να δω πότε κλείνει ο Privat μου στο στείλε Brunrot και αυτό. Ωραίο update θα κάνω από ό,τι βλέπω. Πάμε να δούμε πότε κλείνει ο Private μου και θα σας αποχαιρετήσω δυστυχώς. 19 minutes. 7 Απριλίου, σε 3, όχι, ναι, σε 3 μέρες, ρε. Ρε, 8 Απριλίου δεν έκλεινε. Ρε, είναι σκάμερς. Με σκαμάρουν, ρε. Σάμι σκαμέρ. Τώρα πήγα να μου έξτρα τη μέρα τώρα, εδώ που μιλάμε κιόλας, που παίζω. Δεν παίζω εδώ, δεν με νοιάζει. Τέλος πάντων, guys, σας παρακαλώ κάντε μου μία εγγραφή, please guys, subscribe, like. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye!